Ο Θείος Φωτισμός είναι το παν. Πολλές φορές λέω σε μερικούς: κανόνισε όπως σε φωτίσει ο Θεός. Όταν λέω πως σε φωτίσει ο Θεός, εννοώ ο άνθρωπος να δει τα πράγματα με θείο φωτισμό και όχι με την ανθρώπινη λογική. Να μην νομίζει πως ό,τι αναπαύει εκείνον είναι και η φώτιση του Θεού. Γέροντα, πώς έρχεται ο Θείος Φωτισμός? Ας ξεσκουριάσουμε τα καλώδια. Ο παλαιός άνθρωπος γίνεται καλός αγωγός και τότε περνάει χάρις του Θεού και δέχεται το θείο φως της χάριτος. Αλλιώς γίνονται βραχυκλώματα και δεν ενεργεί η χάρις. Όλη η βάση είναι να προσέξει ο άνθρωπος να μην τον εγκαταλείψει η χάρις του Θεού για να έχει το θείο φωτισμό. Γιατί αν δεν υπάρχει θείος φωτισμός, όλα χαμένα είναι. Τι τράβηξε ο Χριστός με τους μαθητές πριν τους επισκιάσει η χάρις? Γιατί ήταν γήινοι. Πριν από την Πεντηκοστή, είχε δοθεί εξουσία από το Θεό στους μαθητές να βοηθούν τον κόσμο. Δεν είχαν όμως ακόμη το θείο φωτισμό που πήραν την Πεντηκοστή. Ενώ τους έλεγε ο Χριστός ότι θα πάει στα Ιεροσόλυμα και θα σταυρωθεί ο Υιός του ανθρώπου κτλ., εκείνοι νόμιζαν ότι όταν πάει στα Ιεροσόλυμα θα τον κάνουν βασιλιά. Σκέφτονταν ανθρώπινα. Γι' αυτό τους απασχολούσε ποιος θα καθίσει δεξιά και ποιος αριστερά από τον Χριστό. Πήγε η μητέρα των ιών του Ζεβεδαίου και τον παρακάλεσε να βάλει στη βασιλεία του το ένα παιδί της από τα δεξιά του και το άλλο από τα αριστερά του. Από την ημέρα όμως της Πεντηκοστής που ο Χριστός τους έστειλε τον Παράκλητο, το Άγιο Πνεύμα, είχαν πλέον οι Απόστολοι μόνιμα τη Θεία Χάρη. Προηγουμένως, μόνο μερικές φορές είχαν θείο φωτισμό. Ήταν σαν να γέμιζε η μπαταρία τους και πάλι ξεντλίτο. Πάλι έπρεπε να τη βάλουν στην πρίζα, να φορτιστεί. Πάλι εξεντλίτο και πάλι στην πρίζα. Όταν τους έστειλε τον Παράκλητο, δεν χρειαζόταν πια η πρίζα. Όχι ότι εμείς τώρα είμαστε καλύτεροι και εκείνοι ήταν χειρότεροι, αλλά εμείς ζούμε στον καιρό της χάριτος. Γι' αυτό δεν έχουμε ελαφρυντικά. Είμαστε βαπτισμένοι, έχουμε και τον Παράκλητο, τα έχουμε όλα. Τότε δεν είχε σταυρωθεί ακόμα ο Χριστός και είχε κατά κάποιο τρόπο εξουσία ο διάβολος και εύκολα παρέσυρε τους ανθρώπους. Μετά τη σταύρωση δόθηκε σε όλους τη δυνατότητα από τον Χριστό να έχουν το θείο φωτισμό. Θυσιάστηκε ο Χριστός και μας ελευθέρωσε. Βαπτιστήκαμε στο όνομά Του. Την πρίζα την έχει συνέχεια βαλμένη. Τώρα εμείς γινόμαστε αιτία να μην περνάει το ρεύμα της Θείας Χάριτος, γιατί αφήνουμε τα καλώδια μας σκουριασμένα. Γέροντα, τι προϋποθέσεις χρειάζονται για να κατοικήσει τον άνθρωπο το Άγιο Πνεύμα? Αγωνιστικό πνεύμα, ταπείνωση, φιλότιμο, αρχοντιά και θυσία. Ο άνθρωπος είναι άχρηστος άμα λείψει η χάρις του Αγίου Πνεύματος. Το Άγιο Πνεύμα είναι το φως, το θείο φως. Όλη η βάση εκεί είναι. Αν κανείς δεν βλέπει, μπορεί να χτυπήσει πάνω στο τζάμι, να πέσει σε κανένα κρεμό ή σε λάκκο ή σε ακαθαρσίες και σε βόθρο ακόμη. Δεν βλέπει που πάει, γιατί στερείται το φως. Άμα όμως βλέπει λίγο, προφυλάγεται. Άμα βλέπει πιο πολύ, αποφεύγει όλους αυτούς τους κινδύνους και βαδίζει με ασφάλεια στο δρόμο του. Και για να έρθει το φως, πρέπει να θέλεις να βγεις από το σκοτάδι. Και λίγο θαμπάν βλέπουν οι άνθρωποι, δεν θα πέφτουν. Και ο Θεός δεν θα στεναχωριέται. Αν ένας πατέρας στεναχωριέται όταν τα παιδιά του πέφτουν στις λάσπες, στα αγκάθια, στον γκρεμό, πόσο μάλλον ο Θεός. Όλο το κακό που γίνεται στον κόσμο είναι γιατί λείπει ο θείος φωτισμός. Και όταν λείπει ο θείος φωτισμός, βρίσκεται στο σκοτάδι ο άνθρωπος. Τότε ο ένας λέει: από εδώ θα πάμε. Ο άλλος λέει: όχι, εγώ ξέρω καλά, από εδώ θα πάμε. Ο άλλος: από εδώ. Ο άλλος: από εκεί. Ο καθένας νομίζει ότι είναι καλό να πάνε από εκεί που λέει αυτός. Όλοι δηλαδή ενδιαφέρονται για το καλό, αλλά βρίσκονται σε μια θαμπομάρα και δεν μπορούν να συνεννοηθούν. Αν δεν υπήρχε θαμπομάρα, δεν θα μάλωναν. Θα έβλεπαν τον καλύτερο δρόμο και θα τραβούσαν προς τα εκεί. Θέλω να πω ότι όλοι μπορεί να κινούνται με καλή διάθεση, αλλά επειδή υπάρχει θαμπομάρα, δημιουργούνται πολλά και στην κοινωνία και στην εκκλησία. Τουλάχιστον στην εκκλησία οι περισσότεροι δεν έχουν κακή διάθεση, αλλά λείπει ο θείος φωτισμός. Για το καλό αγωνίζεται, αλλά τελικά που καταλήγουν? Γι' αυτό να ζητάμε από το Θεό να μας δίνει έστω και λίγο θείο φωτισμό, γιατί αλλιώς, σαν το τυφλό, θα σκοντάφτουμε. Στη Θεία Λειτουργία, όταν λέει ο ιερέας τα ασά εκ των σών, προσεύχομαι στο Θεό να φωτίσει τον κόσμο για να βλέπει. Λίγο να φωτίσει ο Θεός, να φύγει το σκοτάδι, για να μην σακατεύονται πνευματικά οι άνθρωποι. Και στο δεύτερο ψαλμό, που ο Άγιος Αρσένιος ο Καπαδόκης τον διάβαζε για να φωτίσει ο Θεός αυτούς που πηγαίνουν σε συνέδρια, λέω να φωτίσει ο Θεός όλους τους άρχοντες, μετά να φωτίσει την ιεραρχία και όλους τους πατέρες της Εκκλησίας, να δέχονται το Άγιο Πνεύμα για να βοηθούν τον κόσμο. Και λίγο ένα να φωτίσει και τους άλλους να τους κάνει δεκτικούς. Ξέρετε τι καλό μπορεί να γίνει? Μία κουβέντα να πει ένας άρχοντας, όλα αλλάζουν. Έχουν ανάγκη από θείο φωτισμό οι άνθρωποι. Ο καλός Θεός δίνει το θείο φωτισμό του σε αυτούς που έχουν αγαθή προαίρεση. Ένας δικαστικός μου διηγήθηκε μία περίπτωση που αντιμετώπισε ο ίδιος.
Ένα μοναχό τον έστειλε το μοναστήρι του με 500 λίρες να αγοράσει ένα κτήμα. Πήγε να ρωτήσει κάποιον έμπορο και εκείνος του είπε: «Άστα σε μένα για να μην το κουβαλάς». Του άφησε τα χρήματα. «Τι καλός άνθρωπος», είπε ο μοναχός με ένα καλό λογισμό. «Μου πήρε και το βάρος». Όταν επέστρεψε, δεν του έδινε τις 500 λίρες και επιπλέον έλεγε ότι του έδωσε και 8 εκατομμύρια. Ο καημένος ο μοναχός σκεφτόταν πώς θα γυρίσει στο μοναστήρι. Έδωσε τις 500 λίρες και δεν πήρε τίποτε. Και επιπλέον, ο άλλος του ζητούσε και 8 εκατομμύρια. Το θέμα κατέληξε στο δικαστήριο. Στη δίκη ο δικαστικός, από μια έμπνευση που είχε, έκανε μια σειρά ερωτήσεων και αποδείχθηκε ότι ο έμπορος όχι μόνο δεν έδωσε τίποτα στο μοναχό, αλλά και ότι του πήρε και τις λίρες. Διέκρινε σε αυτό το δικαστικό μια κατάσταση σαν του προφήτη Δανιήλ. Επειδή είχε φόβο Θεού, ο Θεός τον φώτισε και ενήργησε σωστά. Όλη η βάση είναι ο θείος φωτισμός. Και αν έρθει ο θείος φωτισμός, τότε ο άνθρωπος αναπαύει και το περιβάλλον του και ο ίδιος εξελίσσεται πνευματικά. Γι' αυτό λέω ότι καλά είναι τα φώτα και τα πολύφωτα, η εφευρέηση του εγκεφάλου, αλλά ανώτερο είναι το θείο φως της χάριτος του Θεού, το οποίο φωτίζει τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος που έχει θείο φωτισμό βλέπει πολύ καθαρά τα πράγματα. Πληροφορείται χωρίς αμφιβολία και ούτε εκείνος κουράζεται, αλλά και τους άλλους βοηθάει πολύ θετικά. Πολύ χαίρομαι όταν βλέπω ψυχές που προσέχουν και αγωνίζονται μέσα στον κόσμο που γέμισε από τα αγκαλάκια. Ο Θεός, σαν καλός και δίκαιος που είναι, έδωσε σε όλους μας και ανάλογα χαρίσματα. Για παράδειγμα, στους άνδρες έδωσε τον ανδρισμό και στις γυναίκες την αγάπη, για να αγωνιζόμαστε και να ανεβαίνουμε την πνευματική κλίμακα με τη βοήθεια της Θείας Χάριτος και να πλησιάζουμε όλο και περισσότερο σε εκείνον που είναι ο δημιουργός μας. Ποτέ δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι έχουμε δίπλα μας, εκτός από ανθρώπους που μπορούν να μας βοηθήσουν πνευματικά, και τον ίδιο τον Χριστό που μας βοηθάει. Την Παναγία, τα Χερουβίμ, τα Σεραφείμ και τους Άγιους Πάντες. Θάρρος λοιπόν. Ο Χριστός είναι πολύ δυνατός, είναι παντοδύναμος και θα δώσει τη θεϊκή του δύναμη να συντρίψουμε τα κέρατα του πονηρού. Μας παρακολουθεί συνέχεια οράτος και θα μας ενισχύει όταν εμείς έχουμε την αγαθή προαίρεση και κάνουμε το μικρό κατά δύναμη αγώνα μας. Όσο μπορούμε να αποφεύγουμε τις αφορμές της αμαρτίας, να προσέχουμε τις αισθήσεις μας, γιατί όλα από εκεί ξεκινούν. Αγίου Παϊσίου Αγιορείτου Λόγη Β, Πνευματική Αφύπνιση, σελίδα 48.